Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ που θα σας συστήσω τον Νασιμάκη Χανιώτη. Καλώς ήρθες. Είσαι καλά? Πολύ καλά, ευχαριστώ. Χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ. Θέλω να σας πω ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ο νεότερος Έλληνας σεφ που έχει διακριθεί με αστέρι Μισελέν στο εξωτερικό και νομίζω και γενικά στην Αγγλία είσαι ο νεότερος βραβευμένος. Αυτή τη στιγμή ναι, αν και πριν από μένα υπήρχαν άλλοι που είχαν διακριθεί νωρίτερα από μένα, στα 24, στα 25. Αυτή τη στιγμή είμαι νεότερος εγώ. Μάλιστα. Θέλω να πω λοιπόν ότι ενσαρκώνεις το αμερικάνικο όνειρο στην Αγγλία, εσύ αγαπημένη μου Νασιμάκη. Ναι. Γιατί από γκραφιτά στο Περιστέρι που δεν ήξερες και με τι θες να ασχοληθείς, ξαφνικά είσαι στο Λονδίνο και πας και πάρα πολύ καλά. Ναι. Πώς ξεκίνησε αυτό το ταξίδι για σένα, από απογοήτευση για τα πράγματα στην Ελλάδα, από την ανάγκη σου να αναζητήσεις ένα καλύτερο αύριο? Σίγουρα τα πράγματα δεν ήταν τέλεια στην Ελλάδα όταν έφυγα εγώ. Οπότε αρχίσε και πέφτει. Πότε έφυγες? Το 2011. Όταν ξεκίνησε η κρίση, δηλαδή. Ναι. Και στην κρίση, okay. Οπότε δούλευα σε ένα εστιατόριο και λέω ότι θέλω να πάω στο εξωτερικό να μάθω κάτι παραπάνω. Ναι. Τα μαγαζιά που ήταν στην Ελλάδα είναι 2 ή 3, οπότε δεν σου δίνει μεγάλη πιθανότητα να πας εκεί μέσα γιατί είναι όλα κλειστά. Πίστευες όμως ότι έχεις το ταλέντο ώστε να φτάσεις ψηλά? Είχα μεγάλο πάθος γι' αυτό. Οπότε λέω θα φύγω και θα πάω, θα το κάνω να γίνει. Ναι. Οπότε λοιπόν έφυγα, πήγα στο Λονδίνο και είχες βρήκα. Είχες γνωριμίες, αυτό που λέμε, είχες ένα γνωστό να σε βάλει στα σωστά σημεία? Που δούλευε σε ένα μαγαζί και πήγα δούλεψα μαζί του για 6 μήνες. Και μετά λέω θέλω να κάνω κάτι διαφορετικό εγώ. Κάτι στο fine dining. Οπότε έφυγα και πήγα σε ένα μαγαζί. Στο πιο εκλεπτισμένο, ας πούμε, τρόπο. Ναι, το μαγαζί το οποίο είμαι τώρα σαν head chef εγώ. Ναι. Οπότε πήγα και ξεκίνησα εκεί πέρα σαν ο τελευταίος τροχός αμάξης και ανέλαβα το μαγαζί μετά από. Παιδί μου, από τελευταίος τροχός της αμάξης που απλά ακούς εντολές, πώς φτάνεις να είσαι ο επικεφαλής? Δηλαδή υπάρχει τέτοια αξιοκρατία? Δύσκολα. Υπάρχει αξιοκρατία πάρα πολύ στο εξωτερικό. Η αλήθεια είναι ότι άμα κάνεις δουλειά σωστά, δεν υπάρχει περίπτωση να μην διακριθείς. Και να μην σου δοθεί ευκαιρία, Μπράβο. Ναι. Αυτό είναι το πάρα πολύ καλό που πάει στο εξωτερικό. Δηλαδή από εκεί που ήσουν να καίκοβες τα μαρούλια και ήσουν ράτζα, έγινε. Έχω αναλάβει το μαγαζί και έχω γίνει partner στο μαγαζί. Οπότε αυτό είναι πολύ καλό. Ερώτηση, χωρίς να μου πεις πόσα παίρνεις. Το να είσαι head chef στο Λονδίνο και να έχεις πάρει και Μισελέν, πληρώνεται στο εξωτερικό? Πληρώνεται πολύ καλά. Οι ώρες είναι πάρα πολλές. Είναι διπλάσια από ό,τι είναι στην Ελλάδα να είσαι μάγειρας. Αλλά πληρώνεται. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσουμε να δημιουργούμε το πιάτο με το οποίο βραβεύτηκες και να μου πεις και τι είναι τελικά αυτή η βράβευση. Γιατί ακούμε και για κάποια εστιατόρια στην Ελλάδα ότι αυτό έχει 1-2 αστέρια Μισελέν, αλλά δεν ξέρουμε τι είναι αυτή η βράβευση και πώς την παίρνεις. Και θέλω να το δείξουμε γιατί θα μοιάζει και λίγο σαν έργο τέχνης, φαντάζομαι, το πιάτο σου στο τέλος. Τι θα φτιάξουμε? Θα φτιάξουμε ένα ορτίκι που είναι καπνιστό σε ξύλα ελιάς. Έχουμε σελινόριζα, έχουμε παρμεζάνα, μαύρη τρούφα, έχουμε φουντούκια και έχουμε και λίγα βρόσιμα φυτά. Μάλιστα. Να υποθέσω ότι αυτό το πιάτο είναι δική σου έμπνευση, έτσι. Ωραία. Και γι' αυτό διακρίθηκες. Να δούμε την κάρτα με τα υλικά. Εντάξει, παιδιά, στην Ελλάδα δεν είναι εύκολο να τα βρούμε, να τα δημιουργήσουμε και να τα φτιάξουμε και λίγο ακριβά. Ναι, σίγουρα. Α, δεν έχουμε κάρτα, δεν πειράζει. Εντάξει. Μπορεί, βρε μέρη μου, ένας να έχει τη λόξα να θέλει να το κάνει κι εσύ. Δεν πειράζει. Πάμε να το δείξουμε και να μιλάμε ταυτόχρονα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τα πόδια που τα έχουμε κάνει κονφί ήδη από χθες. Κονφί τι σημαίνει? Κονφί σημαίνει ότι ψήνουμε σε λίπος τα πόδια. Ναι. Κάτσε τώρα, γιατί. Τέλεια. Λοιπόν, ψήνουμε τα πόδια σε λίπος, πάπιας, με λίγο σκόρδο και λίγο θυμάρι. Ωραία. Αυτά έχουν γίνει προετοιμασία από πριν. Ναι. Τα στήθη τα έχουμε εδώ πέρα σε μια σακούλα που είναι σε κενό αέρος, τα οποία έχουν ψηθεί τέλεια από πριν. Απλά θα τα βάλουμε στο τηγάνι να δώσουμε λίγο. Να κάνουμε λίγο crispy από μία μεριά. Και τηγανίζουμε τα πόδια για αρχή. Αυτή η τρούφα είναι που είναι πολύ ακριβή, ειδικά βεβαίως, λένε. Ναι, μαύρη τρούφα. Αυτό δηλαδή πόσο κάνει το κομματάκι που έχω εγώ στο χέρι? Κάνει γύρω στα 40 ευρώ. Εντάξει, εγώ νόμιζα 400 ευρώ. Έχω ακούσει ότι είναι πολύ ακριβές. Το κιλό κάνει γύρω στα 2.500 περίπου. Ναι. Αυτό είναι τίποτα, αυτό είναι 50 γραμμάρια. Μάλιστα. Δεν λέω ότι 40 ευρώ είναι λίγα, αλλά νόμιζα ότι είναι κάτι πολύ ακριβό. Πάρα πολύ ωραία. Πες μου λίγο, πώς γίνεται ενώ κάνεις παράλληλα το πιάτο σου, πώς διακρίνεσαι? Ξέρεις ότι θα έρθουν από την Επιτροπή Μισελέν να δοκιμάσουν? Συμβαίνει ότι εμείς έχουμε αστέρι Μισελέν στο μαγαζί τα τελευταία 27 χρόνια. Οπότε τους ξέρουμε πάνω κάτω φατσικά. Οπότε όταν είχαν έρθει στο μαγαζί, γνωρίζαμε ότι θα έρθουν. Απλά δεν γνωρίζουμε πια εάν υπάρχει κάτι κακό για τους Έλληνες σεφ, γιατί είναι πολλά μαγαζιά στην Ελλάδα που αξίζουν αστέρι Μισελέν και δεν έχουν πάρει ακόμα. Και αυτό είναι λίγο δυσάρεστο, ναι. Είναι λίγο άδικο, ναι. Οπότε δεν ξέραμε αν επειδή έχω αναλάβει εγώ σαν σεφ τώρα, εάν θα πάρουμε το αστέρι ή όχι. Ότι μήπως δηλαδή έχουν θέμα με τους Έλληνες? Δεν έχω ιδέα, ξέρω εγώ. Υπάρχει αυτό το έτσι? Δεν υπάρχει, απλά ξέρεις, αυτές τις στιγμές πρέπει να το μυαλό σου όπως είναι. Σωστό. Οπότε εγώ όταν ανέλαβα είχαν έρθει. Συγγνώμη, τους δώσαμε τα φώτα, τον πολιτισμό μας και δεν μας δίνουν τα αστέρια Μισελέν. Θα με πιάσει το τοπικιστικό μου τώρα, το εθνικιστικό μου, Λοιπόν, έλα να βλέψεις, εσύ σε βλέπω, τρώγες, έλα να βλέπεις. Είναι ο wannabe chef.
Έλα να βλέπεις. Είχαν έρθει σε μαγαζί λοιπόν Ναι. και φάγανε, οπότε μετά κατεβαίνουν στην κουζίνα. Καταλαβαίνεις από τις εκφράσεις που παίρνουν αν τους αρέσει ή είναι πολύ Όχι, είναι αυστηροί πολύ. και αποστηρωμένοι? Έχουν poker face, οπότε δεν καταλαβαίνεις. Poker face, ωραίο, ναι, δεν Πάρα καταλαβαίνεις πολύ. τι θέλουν να πούνε. Όχι. Ελαιόλαδο βλέπω χρησιμοποίησες, ναι, και τα ελληνικά στοιχεία. Κάνουμε δικό μου ελαιόλαδο, το φέρνω στο μαγαζί γιατί το πουλάμε και στο μαγαζί δηλαδή. Okay. Οπότε θέλω να φέρνω ελληνικά στοιχεία. Έχουμε γαλλική κουζίνα, αλλά με πολλά ελληνικά στοιχεία. Μάλιστα. Και υλικά. Και διάβασα ότι και η ομάδα σου στο 70% είναι Έλληνες πια. Ναι, από την κουζίνα είμαστε 10 σεφ και οι 7 είμαστε Έλληνες. Μιλάτε ελληνικά δηλαδή στην κουζίνα? Προσπαθώ όχι. Γιατί είναι λίγο κακό για τους υπόλοιπους που δεν μιλάνε ελληνικά. Σωστό. Γιατί τους φαίνεται πολύ άσχημο. Σωστό. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε... Ερώτηση. Για να έρθει κάποιος στο εστιατόριό σου, πόσα πρέπει να πληρώσει? Είναι μενιού, δηλαδή μενού à la carte? Είναι μενού à la carte, το οποίο κοστίζει γύρω στις 65 λίρες για το άτομο και main course, ναι, χωρίς κρασί. Ναι. Και έχουμε και tasty menu που είναι στα 105 το άτομο. Που δοκιμάζεις 80 πιάτα, έτσι? 10 πιάτα. Ναι, και έχουμε και ένα που είναι το chef tasty menu που εγώ επιλέγω το πιάτα που θα φάει ο πελάτης. Δηλαδή του σερβίρω ό,τι θέλω εγώ, γιατί δεν ξέρει τι θα φάει. Σωστό. Και είναι στα 145. Και να, πιο ακριβά υλικά και να μέσα. πούμε ότι τα 10 πιάτα φαντάζομαι είναι μικρές μερίδες. Αυτά που βλέπεις να περάσει το πιάτο και να. Ναι, δηλαδή φαντάζομαι ότι άμα βάλω αυτό το πιάτο, ένα από τα 10 που θα βάλω, θα είναι το μισό από αυτό που θα κάνουμε τώρα. Okay, και το βάζω το ορτίκι μέσα. Πάρα πολύ ωραία. Άρα. Ναι, εδώ η αρχισυντάκτρια μου έχει μια απορία που είναι του καλού φαγητού και μαγειρεύει κιόλας. Μου λέει γιατί στα εστιατόρια πληρώνουμε τόσο ακριβά. Είναι μικρές οι μερίδες, επειδή έχει γευσηγνωσία πολλών πιάτων? Πρώτα απ' όλα είναι 10 πιάτα. Αν ο πελάτης όταν τελειώσει το γεύμα του έχει σκάσει και δεν μπορεί να πάει σπίτι του, αυτό δεν είναι ευχάριστο. Οπότε πρέπει να δώσουμε κάποια πιάτα τα οποία πιστεύουμε ότι φτάνουν αρκετά, όπου ο πελάτης να χορτάσει και να μην φύγει σκασμένος από το μαγαζί. Κατάλαβα, έχεις απόλυτο δίκιο. Το πιάτο που θα μας κάνεις τώρα, αν το παραγγείλεις, όχι στο μενού à la carte, αλλά σαν πιάτο, πόσο κοστίζει? 28 λίρες. Θα το κλείσουν. 28 λίρες. Αν λέμε 35 ευρώ περίπου. Ναι, περίπου, ναι. Αλλά είναι όλο το ορτίκι. Μέρη, σταμάτα να μιλάς στο αυτή μου, άμα θες έλα κάτω, να φας, να μην φας. Με το θέμα με τις τιμές είναι ότι εμείς προσπαθούμε να βρίσκουμε όλα τα καλύτερα υλικά που βρίσκουμε στην αγορά. Οπότε εγώ πάω σε προμηθευτές και βρίσκω εγώ τα υλικά ο ίδιος. Μιλάω μαζί τους και αποφασίζουμε ότι θέλουμε. Έχει ωραίο ψήσιμο, Ναι, αυτό έχει ψηθεί από πριν. Γι' αυτό ψήνουμε σε sous vide λοιπόν. Οπότε αυτό έχει ψηθεί τέλεια εδώ. Έλα, παιδί μου, έλα, αφού σε βλέπω, θέλεις. Να σου πω, αγαπημένε μου, η οικογένειά σου τι λέει, είναι περήφανη για σένα? Η οικογένειά μου. Η μητέρα μου ακόμα με παίρνει τηλέφωνο και κλαίει και μου λέει γύρνα πίσω. Γλυκούλα μου. Και σου λέει μην παντρευτείς καμιά Λονδρέζα και μου κάνεις σίγουρα αυτό, σίγουρα αυτό. Σίγουρα αυτό. Λοιπόν, εδώ πέρα ξεκινάμε με τον πουρέ σελινόριζας στο πιάτο. Τώρα το πιάτο είναι ακριβώς έτσι. Για να το δούμε. Αυτό το πιάτο έχει κερδίσει βραβείο Μισελέν του νεότερου σεφ στο Λονδίνο, όχι μόνο Έλληνα. Έτσι. Γιατί το θέμα είναι ότι θέλουμε να φέρνουμε όχι μόνο κάτι νόστιμο στον πελάτη, αλλά έχει σημασία. Αυτό είναι πουρές, είπες? Αυτό είναι κοφί, πατάτα, όχι πώς το λένε. Ο πουρές είναι σελινόριζα. Αυτό είναι σελινόριζα που έχουμε κάνει στο πίλερ. Το έχουμε βγάλει όλο τελείως και μετά το έχουμε ξαναδέσει πάλι, το έχουμε ψήσει στον ατμό. Ναι. Εδώ πέρα... Εσύ τώρα το κάνουν οι σουσέφ σου και η ομάδα σου και απλά επιβλέπεις, Όχι, τώρα τι σημαίνει. Συνήθως έχουμε καθένα σε κάθε πόστο. Έχουμε τα ψάρια, τα κρέατα, τις γαρνιτούρες και όλα τα πράγματα έρχονται. Εσύ δεν πρέπει να τα επιβλέψεις όλα όμως? Ναι, είμαι από το πρωί στο μαγαζί, βλέπω τι κάνουν και την ώρα του σέρβις που έχουμε πελάτες μες στο μαγαζί, όλα τα πράγματα έρχονται σε ένα πάσο όπως είναι εδώ πέρα και εγώ τα στείνω. Δηλαδή, εγώ κάνω αυτή τη δουλειά. Οκ, το πιάσα. Και περνάει από μένα όλα τα πιάτα. Δηλαδή, βλέπω, δοκιμάζω πώς είναι. Σου έχει τύχει ποτέ πελάτης να παραπονεθεί? Αυτά συμβαίνουν βέβαια. Ναι. Έχει πει ότι αυτό δεν μου άρεσε πολύ στο ψήσιμο, θέλω παραπάνω, το φέρνει κάτω στο να ψήνουμε. Αυτά και συμβαίνουν. Το πληρώνει και μια περιουσία, σου λέει θα κάνω θα πω την εξυπνάδα μου. Στις ταινίες κάποιος πελάτης να πει θέλω να γνωρίσω το σεφ. Αυτό το κάνουμε, δηλαδή εγώ προσπαθώ κάθε πελάτη που έχω στο μαγαζί να του φέρνω στην κουζίνα. Δηλαδή, όταν είναι το γεμάτο του λέμε θέλετε να κατέβετε κάτω να μιλήσετε με τον σεφ. Και πολλοί κατεβαίνουν και μιλάμε και. Σου έχει τύχει κανένα τυχερό, δανείζομαι, να έρθει με Kate Middleton και να πει έφαγα τόσο ωραία, σε θέλω να μου μαγειρέψεις ένα γκαλά που θα κάνω? Κάνα στάρ, κάνα πολυπλούσιο, κάνα Άραβα, δεν ξέρω. Έχουν συμβεί, αλλά και η αλήθεια είναι ότι δεν έχω πολύ χρόνο να κάνω αυτά τα πράγματα. Οπότε εμείς στο μαγαζί. Καλά, μα σου τύχει κανένα τυχερό παιδί μου, θα πει όχι. Θα πω ναι. Ξέρετε τώρα τι θα γίνει. Άμα έχω χρόνο, γιατί δεν μπορώ να αφήσω το μαγαζί για να πάω κάπου αλλού. Ναι. Το μαγαζί είναι το όνομά μου εκεί πέρα και. Τώρα είσαι στην Αθήνα για να δεις την οικογένειά σου. Βεβαίως, να κλείνουμε το μαγαζί για 2 εβδομάδες. Μετά τις γιορτές που έχουν φάει πάρα πολύ ο κόσμος. Αυτό τι είναι αυτό? Αυτό πέρα είναι αυγό κρόκος και το ψήνουμε γι' αυτό κονφί, οπότε είναι πολύ μαλακό. Και όταν κόβεις. Παιδιά, είναι και πολύ εντυπωσιακό το πιάτο. Ναι, είναι αυτό που λες να το φάω. Αυτό το υγρό τι είναι εδώ πέρα? Αυτό είναι το βούτυρο που έχουμε ψήσει το σελέρα και το μπουρέ. Άρα όλες οι γεύσεις αναμειγνύονται. Ακριβώς.
Η μαμά προσπαθεί να σου γνωρίσει καμιά Ελληνίδα τώρα που σε δω, μπας και αλλάξεις γνώμη. Δεν θα γίνει αυτό. Δεν θα γίνει αυτό. Μα μην τη το κόβεις, μας βλέπει για τη γυναίκα. Η μαμά σου έκανε περίεργα φαγητά τέτοια ιδιαίτερα ή πιο παραδοσιακά? Τώρα τελευταία μπλέκεται κάνει σαλάτες σε διάφορα πράγματα που είναι διαφορετικά. Ναι. Αλλά έτυχε η μαμά μου να μαγειρεύει πάρα πολύ καλά πάντα. Ήταν και μια έμπνευση, άρα μια πηγή έμπνευσης. Ναι. Οπότε πάντα μου άρεσε να με σπίτι να μαγειρεύω και εγώ όταν ήμουν μικρός. Σπίτι τέτοια θα κάνεις, περίπλοκα ή πιο? Δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι. Θα φάω McDonald's. Μ' αρέσει. Όταν σχολάω τρώω τέτοια, ναι. Παιδιά, μην ετοιμάζεσαι, πρώτα θα δοκιμάσω. Θέλω να το βγάλω φωτογραφία. Και εμένα, βγάλε με λίγο. Όχι εσένα. Και εμένα με το πιάτο και το νασιμάκι, παιδί μου. Θέλω να βγάλω μόνο το πιάτο. Βγάλε με, παιδί μου, πριν το φάμε. Εντάξει. Εντάξει. Με έβγαλες ωραία. Ναι, ωραίες. Για να δω. Χάλια με έβγαλες. Πάντα ωραία. Έλα, παιδί μου, έλα, Σμακή. Ωραία. Και λοιπόν εδώ πέρα τελειώνουμε με τα φύλλα πάνω. Παιδιά, κοιτάξτε, το βλέπουμε από το πλάνο, από το γερανό, είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Αυτό το πιάτο, λοιπόν, είχες διαλέξει για ποιο πιάτο θα βραβευτείς ή αυτό το επιλέγει η Επιτροπή Μισελέν? Όχι, συνήθως έρχονται στο μαγαζί, τις ρωτάνε ποιο είναι το πιάτο που θέλουν να βάλουμε στο κατάλογο άμα κερδίσει, ξέρω εγώ, και είχαμε πει ότι είναι αυτό. Δεν είναι ακόμα. Αυτό το αποφάσισες εσύ ότι θες να είναι αυτό ή κατά κοινή ομολογία είπατε ότι αυτό είναι το πιο δυνατό πιάτο? Και το σερβίρουμε στο μαγαζί έτσι, δηλαδή κόβουμε έλατα και το σερβίρουμε στο μαγαζί έτσι. Καλά. Αυτή είναι η μερίδα, όχι, είπες τη μισή, άμα είναι σε κάρτ μενού. Ναι. Άμα είναι μόνο του σαν πιάτο, βάζεις και τέτοιο από πάνω. Βάζω αυτό και μετά το καπνίζουμε. Τώρα πρέπει να το καπνίσουμε. Καθίστε. Νομίζω να το κάνεις γιατί μην έχετε κανένα έντομο. Κοίτα τι κάνει το άτομο. Αυτό είναι φοβερό, το έχεις ξαναδεί? Όχι. Αυτό είναι πολύ επαγγελματικό, παιδιά. Με τι υλικό γίνεται το κάπνισμα? Αυτό είναι από ελιά. Από ελιά. Δεν βρήκα στο Λονδίνο χρησιμοποιώ κερασιά γιατί είναι πιο γλυκό όταν το τρως. Αλλά βρήκα ελιά μόνο. Ο πελάτης το παίρνει με τον καπνό, έτσι? Το παίρνει έτσι και όταν πάει στον πελάτη, το σερβίρει, του εξηγεί πιο σερβιτόρα πώς είναι το πιάτο. Πελάτησα, εξήγησέ μου, τι θα κάνω. Οπότε, όχι, αφήνει κάτω το πιάτο. Λέμε ότι εδώ έχει το ορτίκι καπνιστό με τσολέρια και με το τρίπο. Αν το πιάσω αυτό θα καώ? Όχι, όχι. Για να το δούμε, κάνε την αποκάλυψη. Και μετά κάνουν έτσι, και βγαίνει ο καπνός και το σερβίρουν έτσι. Συγγνώμη, το μάγος να ήσουνα. Λοιπόν, και τώρα τι μου προτείνεις να φάω πρώτο? Κόψε το αυγό και γενικά φάει όλα τις γεύσεις μαζί. Πώς να το κάνω αυτό, κάτσε να ετοιμάσω μια μπουκιά με όλες τις γεύσεις. Ωραία, πάρε πυρούνι να μας δείξεις που ξέρεις. Λοιπόν, προσπάθησα να πιάσω ορτίκι, αυγό και σελινόριζα. Αυτό, εντάξει? Αυτή, σωστά. Καλό. Μια χαρά. Ωραίο πρωινό όμως, Παιδιά, είναι συγκλονιστικό. Εν τω μεταξύ, με έναν τρόπο υπερισχύουν όλες οι γεύσεις. Δηλαδή, νιώθω και το κάπνισμα που έκανες. Το κάπνισμα, επειδή όλα τα πράγματα που το έχουμε μαγειρέψει τώρα είναι υγρά, το κάπνισμα κολλάει πάνω. Άμα το καπνίσεις από πριν, έχει πολύ δυνατή γεύση και σου χαλάει το πιάτο. Σου σκεπάζει τις γεύσεις από όλα τα υπόλοιπα. Είναι πολύ σημαντικό να καπνιστείς στο τέλος, μέχρι να πας στον πελάτη και να το βγάλουν. Θα φάω και μια δεύτερη, γιατί ήταν πραγματικά συγκλονιστικό. Το ψήσιμο στο ορτίκι είναι μαγικό. Δηλαδή το καταλαβαίνεις, είναι πολύ μαλακό. Πάρα πολύ εύγευστο. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ δεν δίνω αστέρια, Μισελέν. Μπορώ να σου δώσω μόνο τα συγχαρητήρια. Άμα έλα, φάει και εσύ. Να βλέπουμε πιάτα τι έχεις κάνει να μας περιγράφεις. Κοίτα εκεί στην οθόνη. Εδώ πέρα αυτό είναι πέρδικα. Στην μια πέρδικα εκεί πέρα. Αυτή είναι η ομάδα μου. Πιο πολύ ο Σάκης είναι ο σεφ μου που είναι πίσω, ο Σάκος Κωνσταντακόπουλος. Ναι. Και τα παιδιά όλα είναι πιο πολύ Έλληνες εκεί πέρα. Μπράβο. Αυτό είναι μπαμπά, λέγεται με ρούμι, ανανά και παγωτό από κόλιανδρο. Wow. Αυτό είναι γλυκό. Ναι, είναι γλυκό. Εδώ πέρα κάνουμε μαρινάτο γάβρο με wasabi. Wow. Λίγο έτσι. Αυτό είναι φουαγκρά με τραχανά και μια βελουτέα από τζίντζερ και κολοκύθα. Μόνος τα σκέφτεσαι όλα αυτά. Ναι. Μπράβο. Εδώ πέρα έχουμε ένα ψάρι που από κάτω έχουμε μια σάλτσα με χαβιάρι και πατάτα. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο φαίνεται. Πάντως είναι και παρουσίαση μεγάλο στοίχημα στη δουλειά σας. Δεν είναι μόνο παρουσίαση. Θέλουμε να φέρνουμε μια εμπειρία διαφορετική στον πελάτη. Δεν είναι μόνο το φαγητό που μπορεί να μαγειρέψει οποιοδήποτε. Και η μητέρα μου κάνει πολύ ωραίο φαγητό. Ναι. Θέλουμε να δώσουμε εμπειρία διαφορετική στον πελάτη. Να είναι κάτι πολύ ωραίο, να φαίνεται όμορφο και να δίνει μια εμπειρία που δεν θα ξαναέχει ο πελάτη ποτέ στη ζωή του. Πάρα πολύ ωραία. Και να σου πω και κάτι, Ασμάκη μου. Δίνεις και ένα ωραίο παράδειγμα ότι μέσα στην κρίση μπορεί κάποιος να πιστεύει στον εαυτό του, στις δυνάμεις του και με την ελπίδα στις βαλίτσες του και τη θέλησή του και την πυγμή του να πάει και να τα καταφέρει. Αν πιστεύεις στον εαυτό σου, θα τα καταφέρεις όλα. Αυτό είναι το μόνο που μπορώ να πω. Πολύ δυναμικός. Εγώ καιρός. Εγώ καιρός.
Εδώ, ο Παπανότας θα μας πει περισσότερα. Χάρηκα πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Όταν έρθω Λονδίνο, θα σε πάρω τηλέφωνο τώρα που έχω γνωριμίες να έρθω να φάω στο εστιατόριο. Όχι, Μερούλα, που θα πληρώσω. Δεν έχω πρόβλημα να πάω δωρεάν, αλλά να μας προσέξει ο άνθρωπος. Λοιπόν, συγκλονιστικό το πιάτο. Ευχαριστούμε πολύ. Φιλιά στην οικογένειά σου και στους δικούς σου ανθρώπους που σε χαίρονται αυτές τις γιορτινές μέρες. Επιστρέφουμε.